Προσωπικά του δεν μπορώ να θυμάμαι. Δεν είχε προσωπικά αυτό το παιδί, διότι ήταν αποκεκωμένο από φίλους, ήταν αποκεκωμένο από την ομαλή ζωή. Μόνο ότι ο ίδιος, εγώ το έβλεπα, ήταν ένα καταπληκτικό παιδί από την πλευρά της ευφυΐας. Ήταν πάρα πολύ έξυπνο παιδί και πολύ καλό, δηλαδή καλοσυνάδο. Το έβλεπες και στα μάτια του και στην όλη του συμπεριφορά. Ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος, όπως επίσης και η αδερφή του Μαρία, η οποία την εποχή εκείνη σπούδασε σε ένα διπλανό σχολείο στην Οξφόρδη και μία γνωστή μου κυρία ήταν και καθηγητριά του και συζητούσαμε τα της οικογενείας λόγω και της δικής μου μακρινής γενείας, αλλά περισσότερο λόγω του ενδιαφέροντος ως παιδιά του Έλληνα Μεγιστάνα. Αυτή λοιπόν η ευαισθησία για την οποία μας μιλήσατε νωρίτερα ακριβώς προέρχονταν, αντιλαμβανόμαστε, από το περιβάλλον μέσα στο οποίο μεγάλωνε. Ακριβώς, το περιβάλλον που δεν είχαν και γενικά το βλέπουμε και στην περίπτωση της Χριστίνας Ωνάση αλλά και άλλων παιδιών. Και της μικρής Αθηνάς. Και της μικρής Αθηνάς το βλέπουμε ότι έρχεται εδώ και από μακριά υπάρχουν οι σωματοφύλακες και αυτό κυρίως το διαπιστώνει κανείς και στο απλανές βλέμμα το οποίο έχουν αυτά τα παιδιά. Μα θα με ρωτούσατε ίσως εσείς ή κάποιοι τηλεθεατές τι θα πρότεινα εγώ ως εκπαιδευτικός στην περίπτωση αυτή. Περισσότερο θα έλεγα ότι πρέπει να γίνει από τις οικογένειες αυτές η σωστή επιλογή των δασκάλων, οι οποίοι θα δώσουν στα παιδιά αυτά τη δυνατότητα να ανακαλύψουν τις μεγάλες ανθρώπινες αξίες και να ισχυροποιηθεί περισσότερο η θέλησή τους και η βούλησή τους να ανταπεξέλθουν στις εγγενείς δυσκολίες που παρουσιάζει η δομή της ζωής τους και της οικογένειάς τους, προκειμένου να αποκτήσουν μια ομαλή, φυσιολογική, κοινωνική αλλά και δημόσια ζωή. Μάλιστα. Προσωπικά είμαι συγκλονισμένος, γιατί αυτή τη στιγμή έρχονται στο νου μου οι εικόνες εκείνης της εποχής και δεν πίστευα ποτέ, μα ποτέ, ότι αυτό το παιδί θα μπορούσε να έχει ένα τέτοιο τέλος. Για την νοσηλεία του στο Κέντρο Υγιεινής Ζωής στην Αριζόνα, μάθετε κάτι? Εγώ δεν έχω πληροφορηθεί τίποτε παρά μόνο όταν ήμουν στη Νέα Υόρκη. Είχα επικοινωνήσει μαζί του όταν είχε τις επιχειρήσεις του στη Νέα Υόρκη και μου έλεγαν και οι συνεργάτες του αλλά και οι άνθρωποι με τον οποίο είχε κάποια εμπορική, επιχειρηματική αλλά και κοινωνική επικοινωνία ότι πρόκειτο για ένα άλλο είδος επιχειρηματία. Είχε αυτό το οποίο επιζητούμε οι περισσότεροι, το ανθρώπινο στοιχείο. Δεν έβλεπε το συνεργάτη του ως έναν άνθρωπο που θα κυριολεκτικά θα τον ταλαιπωρήσει στην εργασία του για να κερδίσει αυτός περισσότερα χρήματα. Δεν είχε τόσο μεγάλη έτσι τάση προς το ασύστολο κέρδος. Ήθελα να τους βλέπει όλους σαν φίλους, σαν ανθρώπους, ανθρώπους του. Μάλιστα. Κύριε Νιάρχη, σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Καλή σας και ημέρα. Εκφράζω και εγώ τη λύπη μου στην οικογένειά του για τον αδόκητο αυτό θάνατο. Να είστε καλά. Χαίρετε. Απρόπτη εξέλιξη είχε η επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου στη Δράμα. Κατά τη διάρκεια αυτής της επίσημης εκδήλωσης στο κέντρο της πόλης, κατέρευσε η τέντα που είχε στηθεί για τους επισήμους, την ώρα που ο Δήμαρχος της πόλης προσφωνούσε τον προκαθήμενο της Ορθοδοξίας και όταν κατέρευσε αυτή η τέντα, τραυμάτισε ένα μικρό παιδάκι. Περιπετειώδης ήταν η επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου στη Δράμα, λίγο μετά τη θερμή υποδοχή που επιφύλαξαν οι κάτοικοι της πόλης τον προκαθήμενο της Ορθοδοξίας, την ώρα που τον προσφωνούσε ο Δήμαρχος Μαργαρίτης Τζίμας, η τέντα πάνω από την κερκίδα των επισήμων κατέρευσε. Έντρομοι τόσο ο Οικουμενικός Πατριάρχης όσο και ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος που τον συνοδεύει σε αυτή του την περιοδία κοίταζαν με αγωνία τους ανθρώπους που καταπλακώθηκαν από το στέγαστρο να προσπαθούν να απεγκλωβιστούν. Ευτυχώς, αυτό το ατυχές γεγονός που συνέβη στην πόλη της Δράμας δεν κατέληξε σε δράμα αφού δεν υπήρξαν θύματα εκτός από τον ελαφρύ τραυματισμό ενός μικρού αγοριού. Πάντως η ατυχία σημάδεψε από νωρίς την επίσκεψη του κυρίου Βαρθολομαίου στην όμορφη πόλη της Μακεδονίας. Ενώ χιλιάδες πιστοί είχαν συγκεντρωθεί στην κεντρική πλατεία, λίγο πριν την άφιξη του Πατριάρχη άρχισε να βρέχει. Η υποδοχή όμως που το επιφύλαξε ο κόσμος ήταν πραγματικά μεγαλειώδης. Μαζί με το ψηλό βροχό που συνέχιζε να πέφτει, βροχή έπεφταν και τα ροδοπέταλα. Είναι η δεύτερη φορά που ο Οικουμενικός Πατριάρχης επισκέπτεται την πόλη της Δράμας. Η προηγούμενη ήταν το φθινόπωρο του 1963, όταν προκαθήμενος της Ορθοδοξίας ήταν ο αείδημος Πατριάρχης Αθηναγόρας.
Τραγικό θάνατο βρήκαν δύο εργάτες την ώρα που προσπαθούσαν να εγκαταστήσουν σιδεριές σε ασανσέρ πολυκατοικίες στο Παγκράτη. Για άγνωστη αιτία, η σκαλοσιά στην οποία είχαν ανέβει υποχώρησε και οι δύο άτυχοι άνδρες που έπεσαν στο κενό βρέθηκαν ξαφνικά από τον πέμπτο όροφο στο υπόγειο. Μεροκάματο θανάτου για δύο εργάτες. Η σκαλοσιά στην οποία είχαν ανέβει υποχώρησε, με αποτέλεσμα οι δύο άντρες να βρουν φρικτό θάνατο. Ειδοποιηθήκαμε γύρω στις 4 η ώρα. Φτάσαμε γρήγορα, πλην όμως τα άτομα ήταν νεκρά. Οι άτυχοι εργάτες ήταν στο πέμπτο όροφο οικοδομής που βρίσκεται στην οδό Φιλολάου 98 στο Παγκράτη και τοποθετούσαν σίδερα στο υποκατασκευή ασανσέρ. Από άγνωστη αιτία, η σκαλοσιά που τους στήριζε υποχώρησε και οι δύο άντρες έπεσαν στο κενό. Βγαίνω στους εργάτες, μου το λέω τι συμβαίνει, λέει πέσανε δύο μέσα που εργαζόντουσαν. Τον ένα τον ξέρω πολύ καλά, ήταν ένας γύρω στα 60-65. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες των περιοίκων, στην οικοδομή υπήρχε και τρίτος εργάτης, πιθανότατα αλλοδαπός. Ήταν αυτός που βγήκε στον δρόμο και ζήτησε βοήθεια. Αμέσως μετά όμως εξαφανίστηκε. 4-10 ήρθε ένας Αλβανός, ένας πιτσιρικάς, τον είχαν και τους έφτιαχνε λάσπη. Και με φώναξε, μου λέει, έλα να δεις, τρέξε. Τρέχω, με πάει κάτω στο υπόγειο και τους βλέπω και τους δύο στο κενό, στο φρεάτιο από το ασανσέρ, πεσμένους. Οι πυροσβέστες έφτασαν εδώ λίγο μετά τις 4. Ήταν όμως ήδη αργά για τους δύο άνδρες που βρίσκονταν νεκροί μέσα στο φρεάτιο. Τα πτώματα των δύο ανδρών που έφεραν πολλαπλά κατάγματα μεταφέρθηκαν στο Λαϊκό Νοσοκομείο για νεκροτομή, η ταυτότητα των οποίων παραμένει άγνωστη. Με τον πιο τραγικό τρόπο γράφτηκε ο επίλογος μιας ανθρώπινης δυστυχίας πάνω στην άσφαλτο στο Λαγονίσι. Ένας 57χρονος πρώην εργοστασιάρχης που είχε χάσει περιουσία και οικογένεια, αλλά είχε την αγάπη των κατοίκων της περιοχής, παρασύρθηκε από διερχόμενο αυτοκίνητο και άφησε την τελευταία του πνοή στο δρόμο. Θα μπορούσε να είναι μια ακόμα παράσυρση. Άλλο ένα τροχαίο δυστύχημα ανάμεσα στα δεκάδες που συμβαίνουν καθημερινά. Όμως, ο θάνατος του 57χρονου Χρήστου Ρακιτζή, κάτω από τις ρόδες ενός αυτοκινήτου, βύθισε στο πένθος ένα ολόκληρο οικισμό στο Λαγονίσι. Ο κ. Χρήστος, όπως συνήθιζαν να τον αποκαλούν όλοι, ήταν ο δικός τους άνθρωπος. Μόνος, μακριά από την οικογένεια και τα δύο παιδιά του, ο Χρήστος Ρακιτζής, ο άνθρωπος που στα νιάτα του γνώρισε πλούτη και μεγαλεία, τα τελευταία χρόνια αφόλιαζε τον πόνο και τη δυστυχία του σε αυτή την τρύπα, κάτω από μια σκάλα στο ύψος της γαλάζιας ακτής. Κοιμότανε κάτω από εδώ, από τη σκαλίτσα, και ερχόμουν εγώ και τον έβλεπα και μιλούσαμε πολύ. Και όταν του δώσανε κάποιος κύριος, του χάρισε αυτό εδώ πέρα το σπιτάκι, πήγα και κάθισα μαζί του μέσα και του λέω: είδες ο καλός Θεούλης που σου είπα να πιστεύεις, τι μπορεί να σου χαρίσει. Και τώρα πρέπει να είσαι ευτυχισμένος. Όλα έγιναν εντελώς ξαφνικά και απρόσμενα στο 37ο χιλιόμετρο της λεωφόρου Αθηνών Σουνίου. Τραγική ηρωνία, αυτό της μάρτυρας του δυστυχήματος ήταν η Έλσα Ρίζου, σύζυγος του γνωστού μας ηθοποιού που έκλεισε τα μάτια του πριν από λίγες ημέρες. Η περιγραφή της στην κάμερα του Sky είναι συγκλονιστική. Εγώ ερχόμουν από το σπίτι για να περάσω εδώ τη διάβαση. Πριν περάσω στη διάβαση, άκουσα ένα μεγάλο χτύπημα και είδα έναν άνθρωπο να πετάγεται 200 μέτρα μακριά. Βέβαια συγκλονίστηκα γιατί ακόμα δεν έχω συνέλθει από το θάνατο του ανδρός μου. Του δίνει μία και τον ξαπλώνει κάτω. Έμεινε. Για 2,5 ολόκληρα χρόνια, σπίτι του 57χρονου Χρήστου Ρακιτζή ήταν αυτός ο χώρος κάτω από τις σκάλες της ανισόπεδης διάβασης. Χειμώνα-καλοκαίρι ζούσε μόνος, συντροφιά με το ποτό και τις αναμνήσεις από τότε που ήταν ιδιοκτήτης εργοστασίου υποδημάτων. Μεγάλος και τρανός μου τα είχε πει. Μου είχε πει ότι είχε εργοστάσιο με παπούτσια στο Ψηρή, ότι σπούδασε τα παιδιά του, έκανε επιστήμονες. Αλλά θέλω να σου πω το εξής. Πιστεύω ότι τον έφαγε το πολύ ποτό. Εντάξει, εκεί. Ένα πιρούνι, ένα κουτάλι. Κοίταξε το φαΐ του. Εδώ θα είδε. Δεν πρόλαβε το φαΐ. Ετούτο να δείξει. Να το δείξει. Δεν πρόλαβε το φαΐ. Έσοδα δεν είχε από πουθενά. Είχε περάσει πολύς καιρός από τότε που έκλεισε το εργοστάσιο που διατηρούσε στην πλατεία Ψηρή. Από τα χέρια του πέρασαν πολλά χρήματα και πριν από 3 χρόνια μάζεψε τα πράγματά του και έφυγε από το σπίτι του για πάντα. Εδώ έχει και μια φωτογραφία, ποια είναι η μάνα, τώρα είσαι εκεί. Ο Χρύσανθος, ιδιοκτήτης της διπλανής καντίνας, μαζί με τους φίλους του 57χρονου, άφησαν λίγα λουλούδια επάνω στο τροχόσπιτο που του είχαν χαρίσει για να στεγάζει τη μοναξιά του. Όλοι θα τον θυμούνται με αγάπη και νοσταλγία. Τραγική κατάληξη για το ψάρεμα με δυναμίτη για δύο αδέλφια στον πύργο Δυρού. Ο 35χρονος Πέτρος Παντελεάκος σκοτώθηκε όταν από λάθος χειρισμό έσκασε στα χέρια του η εκρηκτική ύλη προτού προλάβει να την πετάξει στη θάλασσα, ενώ ο 25χρονος αδελφός του Νίκος, που ήταν δίπλα του, τραυματίστηκε σοβαρά και δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή.
Είναι ένα από τα τραγικά παιχνίδια που μπορεί να παίξει η μοίρα. Δύο νέα παιδιά από τη Λακωνία ψάρευαν παράνομα με δυναμίτη στη θαλάσσια περιοχή Καφιώνα στον πύργο Δηρού. Ο 30χρονος Πέτρος Παντελεάκος και ο αδερφός του Νίκος είχαν ετοιμάσει το δυναμίτη και ήταν έτοιμοι να το πετάξουν από την ξηρά στη θάλασσα. Την ώρα που ο 30χρονος κατούσε στα χέρια του το δυναμίτη, έγινε έκρηξη. Ο ίδιος σκοτώθηκε ακαριαία, ενώ ο 25χρονος αδελφός του τραυματίστηκε σοβαρά. Εξεράγει ο δυναμίτης στα χέρια του ενός εκ των δύο. Τα δύο αδέλφια τα εντόπισε ένας ψαράς και αμέσως ειδοποίησε το λιμεναρχείο. Οι άνδρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας και του λιμεναρχείου Γηθίου έφτασαν αμέσως στο σημείο και προσπάθησαν να τους βοηθήσουν. Για τον 30χρονο όμως Πέτρο Παντελεάκο δεν υπήρχε καμία ελπίδα. Ο αδελφός του Νίκος, τραυματισμένος στο θώρακα, μεταφέρθηκε αρχικά στο κέντρο υγείας Αραιόπολης και στη συνέχεια με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο Σπάρτης, όπου και νοσηλεύεται. Άλλο ένα περιστατικό πριν από 3 περίπου χρόνια συνέβη στη Χωτάσια του Ιτήλου, όπου και εκεί ο ένας εκ των δύο που ψάρευαν κατά τον ίδιο τρόπο με βάρκα σκοτώθηκε. Πόνος και οδύνη χθες στο νεκροταφείο Ασπροπύργου, όπου κηδεύθηκε ο 32χρονος Γιώργος Βροντάκης, που δολοφονήθηκε άγρια από αγνώστους μέσα στο σπίτι του στα Λιώσια, μπροστά στα μάτια της σύζυγου και του 8χρονου γιού τους. Απαρηγόρητοι οι γονείς, αλλά και η χείρα του άτυχου άντρα, ξέσπασαν πάνω στον τάφο του, ζητώντας να αποκαλυφθούν οι στιγνοί δολοφόνοι. Οι συγγενείς του Γιώργου Βροντάκη, του ανθρώπου που δολοφονήθηκε με απίστευτη αγριότητα στα Ανολιώσια μπροστά στα μάτια της σύζυγου του, είναι απαρηγόρητοι. Αυτό που συνέβη δεν χωρά στο μυαλό κανενός. Ο 32χρονος άνδρας πλήρωσε με τη ζωή του την προσπάθειά του να προστατεύσει την 29χρονη σύζυγό του από τους 3 αδίστακτους κακοποιούς. Ο Βροντάκης κηδεύτηκε στο νεκροταφείο Ασπροπύργου. Τραγικές φιγούρες. Η σύζυγος και ο 8χρονος γιος του Βροντάκη, ο πατέρας, η μητέρα του. Η οικογένεια του άτυχου άνδρα ζητά μόνο ένα πράγμα: να μάθει ποιοι ευθύνονται για την τραγωδία που χτύπησε το σπιτικό τους. Και οι μόνες λέξεις που βγαίνουν από τα στόματα όλων μιλούν για ένα πράγμα: για δικαιοσύνη. Αν δεν σταματάει, θα έχουμε χειρότερα. Θα έχουμε χειρότερα. Τι εννοείτε, θα πάρετε το νόμο στα χέρια σας, θα προσπαθήσετε εσείς ο ίδιος να... Το νόμο στα χέρια μου τι θα κάνω δεν ξέρω. Θα βρω το βρει ο χρόνος. Οι έρευνες των αξιωματικών του τμήματος ανθρωποκτονιών βρίσκονται ακόμη στο σκοτάδι. Οι άνδρες της ασφάλειας που αναζητούν τους δολοφόνους του 32χρονου έχουν προσαγάγει έως στιγμής 20 άτομα και τα ανακρίνουν. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι Αλβανοί και Τσιγκάνοι. Άτομα που γνώριζαν τον Γιώργο Βροντάκη, όπως λένε, και ίσως μπήκαν στο σπίτι του για να το ληστέψουν. Οι αστυνομικοί όμως εξετάζουν και ένα άλλο ενδεχόμενο. Να πρόκειται για ξεκαθάρισμα παλιών λογαριασμών και γι' αυτό έχουν στην κυριολεξία ξεσκονίσει το παρελθόν της οικογένειας Βροντάκη. Εάν υπήρχαν διαφορές, θα τις είχαν τις διαφορές με εμένα και όχι με τα παιδιά. Τα παιδιά μου δεν είχαν καμία σχέση πουθενά. Το στοιχείο που βάζει σε υποψίες τους άνδρες της ασφάλειας είναι η αντιδικία που είχε η οικογένεια Βροντάκη με τη συμμορία ενός τσιγκάνου, του απονομαζόμενου Ρίγκο. Η συμμορία αυτή πριν από λίγα χρόνια είχε εκβιάσει τον Μανώλη Βροντάκη, πουλώντας του προστασία για το πρατήριο υγρών καυσίμων που διατηρεί μαζί με τα παιδιά του στον Ασπρόπυργο. Ο Βροντάκης είχε καταγγείλει τότε το γεγονός στην αστυνομία. Διαφώνησαν τελικά το Πασόκ με τη Νέα Δημοκρατία και έτσι η περίφημη τηλεοπτική αντιπαράθεση Σιμίτη Καραμαλή δεν θα γίνει. Το γεγονός αυτό στάθηκε αφορμή για την ανταλλαγή σκληρών εκφράσεων μεταξύ των δύο κομμάτων. Συστράτευση όλων των στελεχών του Πασόκ με στόχο την νίκη στις ευρωεκλογές, ζήτησε ο Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης, μιλώντας στη συνεδρία του εκτελεστικού γραφείου του κινήματος, λίγο πριν αναχωρήσει για την Κολονία, όπου θα πάρει μέρος στη σύνοδο των ηγετών των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Κώστας Σιμίτης, μιλώντας σε εκδήλωση στελεχών του Πασόκ στην Γερμανία, εμφανίστηκε αισιόδοξος για το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Και παντού πρωτοπόρο, πρωταγωνιστικό. Εσείς είναι στην εξουσία και χάρη σε εσάς θα μείνει για χρόνια στην εξουσία. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας στην Κολονία, όπου βρέθηκε για τη σύνοδο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, σε δηλώσεις του αναφέρθηκε στο πρόβλημα της ανεργίας και άσκησε κριτική στην κυβέρνηση. Η πολιτική της κυβέρνησης Σιμίτη έχει κυρίως χαρακτήρα μικρολογιστικό, με αποτέλεσμα να έχει εκτιναχθεί η ανεργία στην Ελλάδα στα ύψη. Ο Κώστας Σιμίτης και ο Κώστας Καραμαλής δεν θα διασταυρώσουν πάντως τα ξύφη τους στο τηλεοπτικό στούντιο, αφού ναυάγησε τελικά η ιδέα της πραγματοποίησης ενός debate κατά τα πρότυπα αυτού των εκλογών του 1996.
Οι εκπρόσωποι του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας δεν συμφώνησαν στους όρους διεξαγωγής του και επιρρύπτουν τις ευθύνες ο ένας τον άλλον. Η Αλέκα Παπαρίγα, που επισκέφθηκε τα κεντρικά γραφεία του ΟΤΕ, κατήγγειλε τα σχέδια των Αμερικανών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Βαλκάνια και ζήτησε από τον ελληνικό λαό να καταψηφίσει την κυβέρνηση για τους χειρισμούς στην κρίση στη Γιουγκοσλαβία. Ο Νίκος Κωνσταντόπουλος από τη Λάρισα, όπου επισκέφθηκε το νέο πανεπιστημιακό νοσοκομείο, άσκησε κριτική τόσο στον Πρωθυπουργό όσο και στον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Περιοδεία στον Πειραιά έκανε ο πρόεδρος του ΔΙΚΗ, Δημήτρης Σοβόλας, και με δηλώσεις του άσκησε κριτική στα δύο μεγάλα κόμματα. Σε εκδήλωση της πολιτικής άνοιξης στο Sporting μίλησε ο Αντώνης Σαμαράς και επιτέθηκε τόσο στο Πασόκ όσο και στη Νέα Δημοκρατία. Κανένας δεν έχει δικαίωμα να κόβει και να ράβει στα μέτρα του δικού του πολιτικού αναστήματος το μεγαλείο της πατρίδας μας, και ας τα ακούσει και το Μέγαρο Μαξίμου. Για τις σημαντικότερες ειδήσεις από τον διεθνή χώρο θα μας ενημερώσει η Ρένα Γκούμα. Ρένα, καλή σου μέρα. Καλημέρα και από μένα, Θανάση. Να πούμε πρώτα απ' όλα για τη συνάντηση που είχαν χθες το βράδυ στο Βελιγράδι οι εκπρόσωποι της διεθνούς κοινότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ρωσίας με τον Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς. Ως αρκετά παραγωγική χαρακτήρισε τη συνάντηση αυτή ο εκπρόσωπος του Βίκτορ Τσερνομίρντιν. Ενώ Αχτισάρη και Τσερνομίρντιν παρουσίασαν ένα ειρηνευτικό σχέδιο στο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς, το οποίο θα εξετάσει η γιουγκοσλαβική κυβέρνηση, και οι συνομιλίες αυτές θα συνεχιστούν και σήμερα το πρωί. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης βομβάρδιζαν οι νατοικοί. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, όχι, λίγο μετά το τέλος της συνάντησης ακούστηκαν τα ουρλιαχτά των σιρήνων, ενώ σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε μέχρι στιγμής δεν έχει χτυπηθεί το Βελιγράδι, αλλά κάποιες άλλες πόλεις της Σερβίας. Να πούμε ότι Τσερνομίρντιν και Αχτισάρη έμειναν τη νύχτα στο Βελιγράδι, σε ξενοδοχεία του Βελιγραδίου, και μάλιστα στο ξενοδοχείο του Βίκτορ Τσερνομίρντιν δεν υπήρχε και ηλεκτρικό ρεύμα στην αρχή, λόγω των διακοπών ρεύματος, επειδή τα νατοϊκά αεροσκάφη έχουν χτυπήσει επανειλημμένως εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, και ξέρουμε ότι υπάρχουν τεράστια προβλήματα στο Βελιγράδι. Στις 11.30 το πρωί, ώρα Βελιγραδίου, δηλαδή 12.30 ώρα Ελλάδος, συνεδριάζει η Γιουγκοσλαβική Βουλή για να τοποθετηθεί πάνω στις προτάσεις που δέχτηκε η Γιουγκοσλαβική κυβέρνηση από τους δύο απεσταλμένους για το Κόσοβο. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε όλοι με αγωνία τις εξελίξεις, γιατί ξέρουμε ότι είναι πολύ κρίσιμη αυτή η συνάντηση, και μάλιστα δεν είναι λίγοι εκείνοι που εκτιμούν ότι αν αποτύχουν και αυτές οι διαπραγματεύσεις, τότε είναι πάρα πολύ πιθανό να κλιμακωθούν ακόμα περισσότερο οι νατοϊκές επιθέσεις και το χειρότερο να αναπτυχθούν και χερσαίες δυνάμεις στο Κωσυφοπαίδιο. Ενώ υπάρχει όμως συγκρατημένη αισιοδοξία, περιμένουμε να δούμε κάποια επίσημη αντίδραση της γιουγκοσλαβικής κυβέρνησης. Ωστόσο, έχουν ενημερωθεί οι δημοσιογράφοι, ξένοι δημοσιογράφοι από τους Σέρβους αξιωματούχους, να πάνε το πρωί στο ξενοδοχείο όπου διαμένει ο Μάρτι Αχτισάρη, γιατί ενδεχομένως να υπάρξει κάποια σημαντική ανακοίνωση από γιουγκοσλαβικής πλευράς. Πώς δεν έκαναν κάποιο λάθος και να χτυπήσουν εκεί το ξενοδοχείο του Αχτισάρη? Είναι πραγματικά αξιοσημείωτο το ότι, τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, δεν έχουν γίνει επιθέσεις στο Βελιγράδι. Βεβαίως είναι και η πρώτη φορά που μεταβαίνει ο Βίκτορ Τσερνομίρντιν στο Βελιγράδι και μένει εκεί τη νύχτα. Τις προηγούμενες φορές που έχει πάει στο Βελιγράδι έχει αναχωρήσει, και μετά την αναχώρησή του ξέρουμε όλοι ότι έχουν αρχίσει οι βομβαρδισμοί. Για να δούμε και τα υπόλοιπα, Ρένα. Να πούμε για τους χθεσινοβραδινούς βομβαρδισμούς ότι είχαν στόχο κυρίως τα νατοϊκά αεροσκάφη Γέφυρες και αναμεταδότες, και μάλιστα είχαμε και δύο τραυματισμούς μικρών παιδιών κοντά στην πόλη Σμεντέρευο, καθώς χτυπήθηκε το σπίτι τους. Τα παιδιά είναι εκτός κινδύνου, ευτυχώς. Άλλες πόλεις που δέχτηκαν χτυπήματα ήταν το Κράλιεβο, η πόλη Βράνια και η Πρίστιν, ενώ έχουμε αναφορές για πάρα πολλούς σφοδρούς βομβαρδισμούς στην πόλη Πρίζεν του Κωσυφοπεδίου. Να περάσουμε σε άλλα θέματα της διεθνούς επικαιρότητας. Να πάμε στην αεροπορική τραγωδία που είχαμε χθες στο Little Rock του Άρκανσο. Εκεί έχουμε επιβεβαιωμένα αυτή τη στιγμή 9 νεκρούς και 80 τραυματίες. Ακόμα τα ακριβή αίτια της συντριβής του αεροσκάφους, την ώρα που πήγαινε να πραγματοποιήσει προσγείωση στο αεροδρόμιο του Little Rock, δεν έχουν γίνει γνωστά. Προφανώς ευθύνονται οι πολύ κακές καιρικές συνθήκες και ενδεχομένως το αεροδρόμιο αυτό να μην είχε τα απαραίτητα συστήματα ασφαλείας, τα οποία πρέπει να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση. Εδώ πολύ... το γραφικό πάντως που μας στέλνουν δείχνει σαν να βγήκε από τον διάδρομο προσγείωσης. Ακριβώς, και κόπηκε σε τρία κομμάτια. Εδώ βλέπουμε έναν από τους επιζώντες, ο οποίος περιγράφει την περιπέτεια που έζησε. Αυτή τη στιγμή γίνονται έλεγχοι στα κομμάτια αυτά του αεροσκάφους και εξετάζονται και οι πιλότοι για να διαπιστωθούν τα ακριβή αίτια του δυστυχήματος.
και να περάσουμε στη Μεγάλη Βρετανία, στα ανοιχτά του Weymouth, όπου είχαμε μια δραματική επιχείρηση διάσωσης, καθώς ένα ξαφνικό μπουρίνι έγινε αιτία ένα ιστιοπλοϊκό, στο οποίο επέβαιναν πάρα πολλοί άνθρωποι να αναποδογυρίσει. Οι αρχικές εκτιμήσεις ήταν ότι 150 άνθρωποι βρίσκονταν πάνω σε αυτό το ιστιοπλοϊκό και 22 αγνοούνταν. Ευτυχώς όμως, μετά από μια αγωνιώδη επιχείρηση διάσωσης, στην οποία συμμετείχαν ελικόπτερα, πλοία της ακτοφυλακής αλλά και ιδιωτικά γιότ, κατάφεραν να διασωθούν όλοι οι επιβαίνοντες πάνω στο ιστιοπλοϊκό που αναποδογύρισε. Ένας μόνο τραυματίας υπάρχει, έχει υποστεί υποθερμή και νοσηλεύεται σε νοσοκομείο της περιοχής. Αυτά είναι τα νεότερα, Θανάση, από το διεθνή χώρο. Πρέπει να σε ευχαριστούμε και να κλείσουμε αυτήν την ώρα της ενημέρωσής σας με ένα χαρούμενο θέμα. Έλαμψε από ευτυχία ο Κώστας Βουτσάς, που ενώθηκε ενώπιον Θεού και ανθρώπων στη Θεσσαλονίκη με την αγαπημένη του Εύη Καραγιάννη. Το τρισευτυχισμένο ζευγάρι παντρεύτηκε περιτριγισμένο από αγαπημένους φίλους και συναδέλφους, αν και ο διάσημος κωμικός δεν μπορούσε να ξεπεράσει το έντονο τρακ που τον είχε κυριεύσει. Τρεις διακόσδες μες στην εκκλησία, ανάψαν όλοι πολύ ελί. Ωραία. Κώστας Βουτσάς, Εύη Καραγιαννίδου. Η νεόνυμφη. Ο έρωτας οδήγησε τα βήματά του στην εκκλησία Κοιμήσεως Θεοτόκου. Κάτω από το σαλονικιώτικο φεγγάρι, ο αγαπημένος ηθοποιός Κώστας Βουτσάς και η εκλεκτή της καρδιάς του, Εύη Καραγιαννίδου, αντάλλαξαν όρκους αγάπης. Πώς αισθάνεστε? Πολύ ευτυχισμένος, δεν με βλέπετε. Είμαι πολύ χαρούμενος, πολύ ευτυχισμένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Μας φαίνεται λίγο πιο άνετη η μύτη από ότι εσείς έχετε τρακ. Βεβαίως και έχω τρακ. Είναι ένας ρόλος που έχω παίξει πολύ καιρό. Πάρα πολλά χρόνια. Εγώ δεν έχω τρακ. Κι αν ο δημοφιλής ηθοποιός έχει υποδηθεί δεκάδες φορές στο γαμπρό, στο θέατρο και τον κινηματογράφο. Τι κι αν ήταν ο τρίτος γάμος του. Στο κατόπι της εκκλησίας ένιωθε σαν να έπαιζε αυτό το ρόλο για πρώτη φορά. Και ένας πρωταγωνιστής έχει πάντα τρακ. Δίπλα του, άνετη, αέρινη και ευτυχισμένη, η αγαπημένη του Εύη. Μοίραζε χαμόγελα, κρατώντας όμως πάντα σφιχτά το χέρι του Κώστα Βουτσά. Να ζήσουν, να είναι πάντα μαζί, ευτυχισμένοι και λένε τρίτος και φαρμακερός, έτσι λένε. Να είναι γεροί και ευτυχισμένοι, υπάρχει ωραία τρέφη για ένα γάμο. Ο Κώστας και η Εύη έφτασαν στην εκκλησία μαζί στις 9 και 5. Εκείνος ντυμένος με ένα μαύρο κοστούμι και εκείνη λαμπερή μέσα στη ροζ τουαλέτα της. Στα μαλλιά της φορούσε ένα σημαίνιο δίχτυ και στα χέρια κρατούσε μόνο ένα ροζ τριαντάφυλλο. Περπάτησαν μαζί μέχρι το κατόφλι του Ιερού Ναού, χαιρετώντας τους δεκάδες φίλους τους που περίμεναν υπομονετικά από νωρίς. Εγώ ήρθα που ήρθες, δεν Γιώργο, Κι οι δύο ήθελαν ο γάμος να γίνει σε στενό οικογενειακό κύκλο στη λατρεμένη του Θεσσαλονίκη. Δίπλα στο ζευγάρι βρίσκονταν συνεχώς τα παιδιά τους, οι τρεις κόρες του Κώστα Βουτσά και ο γιος της Εύης από το πρώτο της γάμο. Στη Θεσσαλονίκη τους ακολούθησαν και οι φίλοι τους από το θέατρο. Στο γλέντι που ακολούθησε οι νεόνυμφοι έλαμπαν από ευτυχία. Ο Κώστας Βουτσάς έδειχνε σε όλους τη βέρα του και απαντούσε γελώντας τις ευχές αλλά και τα πειράγματα των συναδέλφων του. Τους έχω μέσα από την καρδιά μου πραγματικά να ευτυχήσω. Η αγάπη ένωσε τις ζωές τους πριν από 8 χρόνια. Εκείνος διάσημος ηθοποιός, εκείνη μοντέλο. Ο ερωτάς τους όμως άντεξε στον χρόνο και τις προκλήσεις. Οι συνάδελφοι του Κώστα Βουτσά που έχουν ζήσει από κοντά το αγαπημένο ζευγάρι τους ευχήθηκαν ολόψυχα βίον ανθόσπαρτο. Ξέρω ότι ήταν πολύ ερωτευμένος με την Εύη. Τους εύχομαι κάθε ευτυχία και κάθε καλό. Εύχομαι στο φίλο μου τον Κώστα να ευτυχήσει. Αυτό που λένε βίος ανθόσπαρτος, το λέω μέσα από την ψυχή μου, γιατί είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Με δω και φουντούκι για σήμερα το βράδυ. Με λέει πάρε να φας πολλά, να μην γίνουμε ρεζίλι. Έλα καλά μαμά της, λέω εγώ να γίνω ρεζίλι. Δεν ξέρουμε αν αυτή τη φορά ο Κώστας Βουτσάς ήταν καλά προετοιμασμένος για την πρώτη νύχτα γάμου. Όλοι πάντως οι συνάδελφοί του που τον αγαπούν και τον προσέχουν σαν μωρό, εύχονται στο νιώπαντο ζευγάρι τα καλύτερα. Του εύχομαι να ζήσει, να ευτυχήσει, αυτή τη φορά να είναι ο γάμος που θέλει, ο γάμος που έχει ονειρευτεί.
Και καλούς απογόνους, γιατί όχι. Δεν είναι ρωτιάρης. Παρά είναι. Παρά είναι. Αυτό δεν κόβεται. Μαχ, και μετόλογη καημένη. Πρόσεξε, Τζιέρι, με λέει ποια θα παντρευτείς και σε ποια θα δώσεις το όνομά μας. Του εύχομαι να ζήσει, να ευτυχήσει. Από ό,τι ξέρω, η γυναίκα του την έχω δει, είναι πολύ σωστή επιλογή. Εύχομαι ολόψυχα μέσα από την καρδιά μου, με το γάμο σου, να ξανανιώσεις, να γίνεις σαν μικρό παιδί.